να καταλάβω. Ερώτηση. Η κυρία Λόκεν είναι κάποια εδώ πέρα. Ναι, εγώ δεν την ξέρω, ρε φίλε, γιατί έπρεπε να μου μιλήσει έτσι. Να με πει μπάσταρδο. Για πες μου, εξήγησέ μου. Διότι έχετε δώσει στην εφαρμογή. Τη είπα κάτι. Έχετε δώσει αφορμές. Τι αφορμές. Τι λες να με δουλεύεις. Τη είπα κάτι και με είπε μπάσταρδο επειδή είπα δεν την ξέρω. Και ποια είναι στο κάτω-κάτω. Κάτσε πλάκα. Όταν πήγαινες. Είστε σε μια εφαρμογή. Γιατί δεν νομίζω ότι κάτι έχετε γίνει. Είναι γνωστός έξω από την εφαρμογή. Ηρέμησε λίγο, αγοράκι μου, ηρέμησε. Όταν Γιατί πήγαινες στο δεν live. βλέπω καθόλου καλά. Ηρέμησε λίγο. Παραπήρες αέρα. Παραπήρες αέρα. Βούλωσε τώρα αρχίδι μισέ. Ρε βούλωσε το μισεγάμισο τώρα. Πρωί μονογραφία. Ρε τράβα γάμισο από εδώ ρε καπότα να πούμε. Και μας έβρισκες και πολύ τα αρχίδια. Ο κύριος Σκορπιός τα ίδια. Γάμισο από εδώ πέρα. Μου ανέβηκε και με έπριζε κύριος Σκορπιός. Μουνόπανο μπάσταρδο. Σαραντόγλου. Σήκωσες τα νεύρα τώρα μονογραφία. Βρίσε. Τράβα γάμισου ρε καπότα. Αυτά είναι έτσι. Μπάσταρδο. 50 χρονών γυναίκα, 50 χρονών γυναίκα. Ρε μαλάκα, τώρα τι θα κερδίσει. Ρε μαλάκα, τώρα είναι. Κάναμε τη μάνα σου ρε Ρε γαμμένη. μαλάκα, Η μάνα είναι ευλογμένη τώρα. Τι θα όλα αυτά κερδίσει. καταγράφονται να ξέρεις. Όλα αυτά καταγράφονται κορίτσι μου. Καλά Το κόρη μου. πότσο μου. 50 χρονών είσαι βασικά τι κόρητσο μου. Ναι. Βέρα. Έλα λέγε. Πάμε. Ρε τράβα γάμισου μωρή καπότα μη σε Σταμάτα ρε Βέρα. Δώσ' το. Άντε και Δώσ' το κορίτσι μου, δώσ' το. μην επιστρέψουμε στα παλιά Βέρα. Την προηγούμενη είπαμε να Πάμε, κάνουμε δώσ' το, έλα, άστο το Μα, πέλα μπορούμε να μιλήσουμε. Τι μιλήσουμε μου μια φορά να σοβαρά. μωρή καπότα να Βέρα θα με κατέβω. Καπότα. Πουτάνα που λέγεσαι. Βέρα. Κορίτσι μου, έλα σου πω. Κυρία μου, Πάμε, να σου πω, φέρε ένα Σαραντόγλου. σκορπιό εδώ να τα πω και εκείνο ένα χεράκι. Γιατί θέλει Βρε να πλάκα. Σταμάτα. Ρε ηλίθεια. Περίμενε να το ηρέμησε. Όταν μπορείς να πήγαινε κάνεις- στο live της Έλλης βρε ηλίθιε και της έγραφες από κάτω πόσο πάει βίζιτα, ήταν καλά παλιό μπάσταρδο. Ακούστε με λίγο. Σαραντόγλου δεν Εσύ είναι. μαλακισμένο, θα σου σκάσω μήνυση για τις μαλακίες που λες. Βρες μου το live και έλα πες το μου κατά μου. Εντάξει, Όταν μην μου λες πήγαινες και μαλακίες. έγραφες στα σχόλια Μη μου πόσο λες πάει μαλακίες, βραδιά. ρε πλάκα, Μίλησε να κάνεις ρε βρωμιά. Μη μου ρίχνεις λάσπη χωρίς να γίνει κάτι. Γιατί εγώ μιλάω με κι άλλους, εντάξει. Ξέρουν τι είναι στο live. Και έχουν δει το live. Και άλλους. Να ηρεμήσουμε λίγο παιδιά. Αυτά Λίγο έγραφες ηρεμία. από κάτω παλιό. Εντάξει, Μην λέω, έγραφες. Ρωτήσω κάτι. επειδή δεν Αν ξέρεις, να ρωτήσω κάτι Αχιλέα, σοβαρό, να παιδιά, πάσεις λίγο, να παιδιά. ξέρεις, Κάθε μέρα μέσα πόσο πάει Δεν αυτό ξέρεις τι παλιό έχει γίνει. πλάκα. Δεν ξέρεις, Ρε, Αχιλέα, μαλάκα, μόνο ρε. μιλάς. Μαλάκες, Δεν σταμάτα εγώ θα λίγο. σας πω ότι ο Σαραντόγλου με τον Μπέλβε, ο Σαραντόγλου δεν είναι τηλεβεράς, ο Σαραντόγλου με τον Μπέλβε είναι σίγουρα κολλητή. Εγώ θα σας το Έτσι, πω. μπράβο. Εγώ το πάω την πρώτη μέρα. Δεν είναι τηλεβεράς με τίποτα ο Δεν Σαραντόγλου. είναι ξέρω κολλητή. ποιος είναι ο Μπέλβε ρε φίλε, Ο πραγματικά. Μπέλβε τον Δεν βρήκε με εδώ βρίζετε, και ρε. τον στήριξε. Ο Μην Μπέλβε νευριάζεις, μην νευριάζεις.